Ξέρεις, ίσως είναι απ' έξω. Καλή τι απ' έξω, από εδώ μέσα ακούστηκε. Πού στο διάλογο ρε ακούγεται. Εγώ χτύπουσα για να σου κάνω πλάκα. Χριστίνα, είσαι με τα καλά σου. Τι πλάκα. Έλα πάμε. Πού πάμε. Στην αγορά δεν είναι. Αφού δεν έχεις παπούτσια. Θα πάω με την παντόφλα γιατί θα τραπώ. Κατοχή έχουμε. Άντε πάμε. Τώρα δεν χτύπησες εσύ. Λέω τώρα δεν χτύπησες εσύ. Από εκεί ακούστηκε, από το ντουλάπι. Το ντουλάπι, ναι. Είναι ο σκόρος. Έχει σκόρο το ντουλάπι. Και χτυπάει την πόρτα ο σκόρος. Ναι, μπορεί να φύγει ο σκόρος. Σαν να σου εξαλέψει που φαίνεται. Πού πας, θα ανοίξει το ντουλάπι, να δω τι είναι. Όχι. Ο Εβραίος. Αχ, μην το πεις στο Βαγγέλη. Τι έχει. Δεν ξέρω, πυρετό, γι' αυτό έφυγε ο Μίμης. Πας και του βρήκαν ένα φάρμακο. Έλα το βάλω στο μυαλό. Σε πατάει. Αχ, τρέξε να πανεί, τρέξε να πανεί. Χριστίνα! Τι κάνουμε τώρα. Γρήγορα. Χριστίνα! Άκου τι ξέχασα για πλημμένη. Τι είναι Βικτωρία. Χριστίνα, τι κάνεις εκεί. Ξάπλωσα. Τέτοια ώρα. Όχι από νύστα καλέ. Πλακώθηκε λίγο. Αρρώστησε. Έτσι ξαφνικά. Ναι, εκεί που καθόμασταν μου λέει. Λένα δεν αισθάνομαι καλά. Και πάρτι κάτω. Δηλαδή, τι αισθάνεσαι. Τρεμούλα, κομμάρες, πυρετό. Λίγο απ' όλα. Έχεις και πυρετό. Ναι, Χριστιανή μου, δεν με βλέπεις που είμαι με την κομπρέσα. Ναι, καλά, Χριστίνα, να μην έχω λίγο πυρετό. Τόσο πολύ. Ναι. Χάλια είναι. Εγώ ζωηρή σε βλέπω. Απ' έξω. Από μέσα μου το φέρω, Βικτωρία. Φέρε την κομπρέσα. Χριστίνα μου, τώρα σου τη φέρνει και γκρινιάρα στην αρρώστια. Έλα, Χριστέ και Παναγιά. Καλά τώρα δεν ήσουν καλά. Καλά έτσι είναι αρρώστια. Εκεί που είσαι γερός και δυνατός, σου δίνει μια. Αν δεν τα ξέρω εγώ αυτά. Ο πεθερός μου πώς πήγε. Το πρωί λίγο παραπονέθηκε. Δεν αισθάνομαι καλά. Το βράδυ τον εκλέπω. Πού να ήσουν καλέ Χριστίνα μου και εσύ με τα παθεμένα τσιδικά. Θέλω να πω για το απόγευμα. Η Χριστίνα είναι νέα κοπέλα. Αν κι άμα θέλει ο χάρο. Αν κάνει και εσύ Χριστιανή μου μέσα στο χάρο, η Χριστίνα έχει λίγο πυρετούλη. Και η σταματούλα του καραβίτη με τα κατάκια ξεκίνησε. Αυτή γίνει κακιά αρρώστια. Ξέρεις εσύ αν έχεις την καλή. Γιατρό φωνάξατε. Μα θα είναι τίποτα σοβαρό. Και η σταματούλα του καραβίτη. Αν κάνει και εσύ με τη σταματούλα του καραβίτη, η Χριστίνα έχει ένα πρόκριο δόκιμα. Καλά, δεν επιμένω. Εσύ έδειξε. Ποιος καλέ εγώ. Έχω και λίγο φιγαλάκι. Κόλλε τι φιγαλάκι. Εσύ έχεις γαϊδρόν. Ναι, καλέ, είδες πως πήχω. Χριστός, Χριστίνα μου, Χριστός. Και δεν φωνάζετε γιατρό. Άμα χειροτερέψει θα δούμε. Θα καθόμουν να σε κοιτάξω λίγο. Αλλά έχω και τα φέρια. Πήγαινε Χριστίνη μου, αφού είμαι εγώ εδώ. Τους φτιάχνω λίγο ποπότα με σκουπάρι. Πας και ξεγελαστούνε λίγο. Μπράβο, μπράβο, αυτό να κάνεις. Περαστικά σου εύχομαι. Ευχαριστώ, Βικτωρία. Ξεγονίσου πια χρυσούσα! Πώς αισθάνεσαι? Κρυώνω. Τι σκοτέ είναι αυτός. Έχεις λίγο πετρέλαιο. Μωρέ πετούσες θέλει και μάλιστα από τις κοφτές. Έχεις πετούσες. Τις έχω δώσει την τίνα του παλατσού. Άντε καλέ πάνε φέρτες. Πάω. Ώρα πάω τους φέρνω και στις φέρει. Κυρία, θέλω να σε ευχαριστήσω. Καλά, δεν είναι ώρα για τέτοια. Δεν ήθελα να σου φέρω σε τέτοια αναστάτωση, αλλά είσαι πολύ γρασία εκεί μέσα. Να καταρχείς μπορείς. Να σου κάνω ένα ζεστό. Χριστίνα, φίλε μου, Ελένα. Χριστίνα. Τι είναι, Βαγγέλη μου. Λέλα, τι κάνεις εκεί. Έγινε λίγο. Έγινες. Με βλέπεις όρθια. Στο ξένο κρεβάτι. Όχι, δεν ξέρω. Δικοί μας άνθρωποι είναι τα παιδιά. Είσαι καλά. Όχι, γι' αυτό και ξάπλωσα. Τι έχεις δηλαδή. Ένα λίγο το στομάχι μου πονάει, λίγο το κεφάλι μου με έπιασε. Πολύ. Αρκετά. Να φωνάξουμε γιατρό, ρε. Όχι, κάνει και εσύ γιατρό. Τι να το κάνουμε και εσύ το γιατρό. Βαγγέλη μου, εσύ εδώ. Κάνε ξεκλείδω την πόρτα, Χριστίνα. Τι έχει κάνει. Δεν ξέρω, ρε Βαγγέλη, μου αρρώστησε. Γι' αυτό και πάει να τις πετούσες. Πετούσε και το στομάχι. Ποιο στομάχι. Καλέ, δεν με πονάει το στομάχι μου. Και έτσι δεν πετούσε. Τι να κάνω, ρε Βαγγέλη μου, πετούσες, βρήκα πετούσες έφερα. Ρε είσαι καλά. Αχ, τι να κάνω, τα χάσα κι εγώ. Όταν την είδα και μου λιποθύμησε. Λιποθύμησε κιόλας. Όχι και λιποθύμησα, ρε Χριστίνα, λίγο μαΐλτησα μόνο. Πρέπει να είναι σοβαρό. Μην πλησιάζει, Βαγγέλη, μπορεί να είναι κριτικό. Πώς το μαγόμενος καλά. Έχω και πυρετό, και γρίπη. Γρίπη. Ναι, έχω και λίγο πυρετούλιο το πρωί. Για δεν μιλάς, ρε κορίτσι μου. Μην πλησιάζει, Βαγγέλη μου, τι θα πάρεις και εσύ το μικρόβιο. Τι θα κάνουμε μετά, ποιος θα μας κοιτάξει. Εγώ. Σκάσε μωρή και εσύ. Χριστίνα. Χριστίνα. Σου έφερα λίγο φλαμούρι να βράσεις. Είναι
Κυρία Έλα. Τι λέει. Τι ξέρω, βρε Βαγγέλη, τρελάθηκε από το πολυγαρούπι. Έβαλε το φλαμούρι, γιατί το έβαλε. Για να το κάνεις πλάστερ, σήκωφη, γιατί δεν το κάνουμε το φλαμούρι σου. Άντε καλή μου, πήγαινε σπίτι σου. Εσύ, κυρία Λέλα, δεν ήσουν στο προσκεφάλι της. Καλή αυτή ήταν στο προσκεφάλι μου. Πόσες φορές σας το πούμε πια, με πλάκα ξέρεις. Σταμάτα και συγκεκριμένα μου. Άρρωστη γυναίκα την ταλαιπωρείς. Μα κύριε Βαγγέλη, εγώ πήγα να βράσω το φλαμούρι και γυρίζω. Σου είπε κανείς κανένα βράση φλαμούρι. Άμα και εσύ με το φλαμούρι σου. Έχω τη γυναίκα μου κρεβατωμένη, έχω και σένα το φλαμούρι, το φλαμούρι. Καλά, κύριε Βαγγέλη, μη θυμώνεις. Όχι να θυμώσει, γιατί μας έχει τρελάνει εδώ μέσα. Εγώ από την καλή μου την καρδιά το σκέφτηκα. Εγώ το στερούμε αυτό το φλαμούρι. Λοιπόν, άρχισα να πεις για το φλαμούρι. Καλά, καλά. Δεν επιμένω. Μα να έχω τη γυναίκα μου, να μην ξέρω τι έχει. Δεν θα μας τρεπάνε αυτή η γυναίκα. Και το φλαμούρι τι να το κάνω. Πιάσ' το μόνοι σου, μωρή. Ας το κι άλλο εκεί χάμω. Καλά, καλά. Τώρα εγώ τι να κάνω, να πάω να πάρω γιατρό. Πήγαινε. Όχι ότι είναι τίποτα σοβαρό βέβαια. Καλού κακού ρε παιδί μου. Ναι, καλού κακού, ναι. Καλού κακού, Βαγγέλη. Μάλιστα, καλό. Τι κάνουμε τώρα. Πιάσε τις πετούσες. Μήπως να ξεκινήσουμε, κυρία Χριστίνα. Δεν θέλετε. Όχι, όχι, να ξεκινήσουμε. Ωραία. Τι θα θέλετε να κάνω. Δεν ξέρεις. Όχι, όχι, όχι. Ξέρω πολύ καλά. Ξέρω. Μάλιστα. Πριν ξεκινήσουμε, μπορώ να σε ρωτήσω κάτι. Ναι, ναι, βέβαια, ξέρετε. Με γυναίκα έχεις ξαναπάει. Πού. Όχι, όχι, ναι, κατάλαβα. Ναι, με μια φίλη μου στο σχολείο. Και μετά. Και τίποτα. Πήγαμε μια βόλτα στο σχολείο με το ποδήλατο, σταματήσαμε και με έψε και τη φίλησα. Και μετά. Πήραμε το ποδήλατο και φύγαμε. Δηλαδή δεν προχωρήσατε. Το ποδήλατο. Όχι, όχι, ναι, κατάλαβα. Όχι, δεν προχωρήσαμε. Μάλιστα. Και τι άλλο ξέρεις για το θέμα. Το ποδήλατο. Όχι, βέβαια. Ναι, κατάλαβα, συγγνώμη. Κατάλαβα που το πάτε. Και. Τι και. Λέω και. Τι είναι κυρία Χριστίνα. Ιακώ, φαντάζομαι να ξέρεις τα μωρά δεν τα παίρνει ο πελαργός. Όχι, ναι, το γνωρίζω. Είμαι πληροφορμένος επί του θέματος. Δικό μου όριο, γυναικείο, συνέβρεση. Φαίνεσαι μορφωμένο παιδί. Να έρθουμε λίγο πιο κοντά, Τι θα θέλετε να κάνω. Ας ξεκινήσουμε από εκεί που έμενες με τη φίλη σου. Από το φιλί. Εννοείται να φιλήσω εσάς. Έχει φίλη σου, πού να τη βρούμε τώρα. Σωστά. Αυτό ήτανε. Πρέπει να σας φιλήσω στο στόμα. Τι να σου πω, μωρέ, συνηθίζεται. Όπως το έκανε και η Κλάρκ Κέιμπουλ. Ας πούμε. Ωραία. Αχ, για να δούμε και πώς το κάνει ο Clark Gable. Συγγνώμη, μήπως να πηγαίνει την κεράκια λίγο πιο πίσω. Καλά, εντάξει. Πώς σας φάνηκε, κυρία Χριστίνα. Ωραίο, πολύ ωραίο. Τώρα πρέπει να σπάω αγκαλιά στο κρεβάτι όπως έκανε ο Clark Gable, τη λένε χαρμί. Όχι, μωρέ, μην κόψω με σας δεις κιόλας. Όχι, άμα θέλετε μπορώ να σας Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα πάω εγώ με τα πόδια, δύο βήματα είναι. Όπως θέλετε. Δεν κλάσπες. Ευχαριστώ. Στο κρεβάτι εννοώ. Να καθίσω δίπλα σας. Γίνεται αυτό το πράγμα εξ αποστάσεως. Δεν γίνεται.